Πάμε λοιπόν και για το τρίτο μέρος της ενότητας, αυτής της ενότητας που μπαίνουμε ενισχύοντας λίγο περισσότερο την αίσθηση του χώρου μας, της υπόστασή μας, του αυτοσεβασμού και της διάθεσής μας για να πράξουμε τις θέλησεις μας να τολμήσουμε. Είχαμε πει, απλά έτσι λίγο να το επαναφέρουμε, το ότι η διάλυση του αυτοσεβασμού μας είναι από ό,τι πεποιθήσεις ή συμπεριφορές λαμβάνουμε για το ότι είμαστε ευτελείς, ότι είμαστε λίγοι, ότι είμαστε ανάξιοι, και σε σχέση με τη θέλησή μας, το ότι νιώθουμε ακριβώς ευτελείς και ανάξιοι, κρατιόμαστε από κάποιους και ζητάμε από τους άλλους ή από το Θεό, θέλω, που εκείνη την ώρα ή παίρνουμε κάποια πυροτεχνήματα, έτσι, ικανοποίησης και ξεχνάμε ότι λείπει εντελώς ο αυτοσεβασμός μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο πιο βαθιά. Είδαμε και στην προηγούμενη ενότητα το πώς λειτουργούμε περισσότερο κοινωνικά και κοινωνικά πώς κάνουμε τα βήματα, έτσι, σε πιο γενική φάση. Πάμε τώρα να το δούμε και μέσα στα σπίτια μας. Έτσι, αυτή δεν είναι η σειρά. Να αναγνωρίζω πώς λειτουργεί το έργο, γιατί αυτή είναι η ζωή. Δηλαδή, πρώτα βλέπεις το τι συμβαίνει στο περιβάλλον και αρχίζεις και προχωράς λίγο για να δεις γιατί έχει πρόβλημα ο καρπός. Εντάξει, δεν ξεκινάς με το να χτυπιέσαι με τον καρπό. Είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως με το τραύμα κλπ. Ότι τα τραύματά μας όλοι τα έχουμε γιατί ακριβώς γαλουχηθήκαμε με τον χώρο των πυρήνων, όπου μέσα στον πυρήνα συμβαίνει αυτό που έχουμε πει και άλλες φορές. Απλά για όσους ίσως δεν το έχουν ξαναδεί, μέσα στους πυρήνες τώρα υπάρχουν τα σπιτάκια του καθενός μας ανάλογα με τους ρόλους του καθενός. Ο ένας, ο οποίος είναι ο ισχυρός και είναι διακεκομένο το σπιτάκι, που σημαίνει και δικαίωμα να βγαίνει προς τα έξω, τέλος πάντων, να ικανοποιεί ή να διαφοροποιείται τέλος πάντων, να θεωρείται ο πιο δυνατός, και ο άλλος, ο οποίος εξαρτάται από αυτόν, πιο μικρό σπιτάκι, εγκλωβισμένο, που εξαρτάται απόλυτα από αυτόν. Μπορείτε να βάλετε ένα γονιό και ένα παιδί, για να καταλάβετε, έτσι. Διότι με τα παιδιά είμαστε τι θα συμβεί. Δεν καταλαβαίνουμε ότι τα παιδιά μας ήδη γεννιούνται με διακεκομένα σπιτάκια, γιατί ήδη παίρνουν μηνύματα από όλο το περιβάλλον. Συμφωνεί. Αυτός λοιπόν, ο πιο ισχυρός, από τη μια είναι ο κυρίαρχος και φυσικά πουλάει προστασία, ο προστάτης. Το έχουμε ξαναπεί. Προστασία και ασφάλεια τα πουλάμε. Ασφάλεια, απουσία σφάλματος. Όπως αυτός εδώ αισθάνεται ότι αφού προστατεύεται από αυτόν, είναι ασφαλής. Γιατί τα πουλάμε, γιατί απουσία λάθους είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν να μην υπάρχει λάθος στη ζωή. Μπράβο. Γιατί εδώ είναι το αγκάθι μας. Είπαμε προηγουμένως για τον πόνο. Πάμε να δούμε λοιπόν το πρόβλημα ποιο είναι, λάθος και τιμωρία. Ο λόγος που πονάμε. Νομίζω ότι λίγο πολύ το καταλαβαίνετε αυτό, έτσι. Δεν σας λέω κάτι πρωτότυπο, αλλά καταλάβετε πώς συνδέονται τα πράγματα. Αυτός λοιπόν που αισθάνεται ότι δεν υπάρχει κανένα λάθος, ότι ο άλλος θα έρθει και θα του τα λύσει όλα του τα προβλήματα, αυτό είναι μια ουτοπία, έτσι, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, γιατί οι συνθήκες, οι μη αναμενόμενες, παιδιά υπάρχει μια κατάλληλη λέξη γι' αυτό, οι μη αναμενόμενες συνθήκες, αμέσως μπορεί να αναιρέσουν οτιδήποτε έχουμε εμείς οργανώσει και το θεωρούμε σιγουριά και ασφάλεια. Αστάθμητοι παράγοντες. Λοιπόν, άρα λοιπόν νιώθει ασφαλής επειδή ο άλλος του έχει πουλήσει προστασία. Και του πουλάει προστασία γιατί δεν τον αφήνει να ζήσει ελεύθερος, δεν είναι μες στη φωλιά, είναι μες στον πυρήνα. Και σε ποιο πυρήνα? Στο κουτί του πυρήνα, μέσα. Αυτό το πράγμα, να σας θυμίσω ότι αυτός ο άνθρωπος εδώ δεν έχει πόδια, είναι γονατιστός. Δεν έχει πρωτοβουλία, πάει η θέλησή του. Συμφωνεί? Και καταλάβετε ότι από εδώ κάπως ξεκινάμε όλοι για να πάμε να αλλάξουμε και να πάμε, όπως λέγαμε, να προχωρήσουμε προς τις φωλιές. Άρα λοιπόν νιώθει την ψευδαίσθηση της ασφάλειας και από την άλλη σε σχέση με τον κυρίαρχο φυσικά πάντα είναι υπόλογος. Διαρκώς θα πρέπει να απολογηθεί για το τι συμβαίνει, τι αυτό να δικαιωθεί, γιατί εκείνο, γιατί το άλλο. Εδώ λοιπόν όλοι τι κάνουν? Τροφοδοτούν και τροφοδοτούνται από τους ρόλους τους, από τα κουτάκια τους.
και χάνουν την ενέργειά τους και τη ζωή τους μέσα στα κουτάκια τους. Δεν υπάρχει ο δρόμος τους, όπως εδώ, ας πούμε, ας υποθέσουμε δύο ανθρώπους οι οποίοι έχουν αντιληφθεί τον αυτοσεβασμό τους, αυτό είναι αυτοσεβασμός, και την θέλησή τους να τολμήσουν που είναι οι στόχοι τους και να καταλάβουν ότι εδώ, ξέρεις τι κάνουμε, γεφυρώνουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε και φυσικά έχουμε και ένα κοινό στόχο. Απλά να θυμηθούμε ότι αυτό είναι αυτό που χρειάζεται για να δημιουργήσουμε, για να επικοινωνήσουμε. Εδώ το μόνο που κάνουμε είναι να χτυπιόμαστε στους ρόλους ο ένας με τον άλλον. Και σας ρωτάω, υπάρχει πιθανότητα κάποιος από αυτού... να το ολοκληρώσουμε λίγο. Χτυπιούνται λοιπόν σε σχέση με τους ρόλους τους. Βλέπετε ότι ο καθένας κοιτάει τα ιδεατά του, τα ιδανικά του, δεν βλέπει ο ένας τον άλλον. Εννοείται σκάνε εδώ μέσα, οπότε το μόνο που τους περισσεύει είναι πότε να φύγω ή ο φόβος μη με διώξουν. Το καταλαβαίνετε αυτό. Έρχεται λοιπόν στο μόνος η επιθετική θέση να πει άντε πια να σηκωθώ να φύγω. Τι χαλά, το έχουμε ξαναπεί έτσι, μόνος, νιώσω λίγος, μου λείπεις, ξανά διεκδίκηση, ξανά πίσω. Και ανάλογα μπορεί να μην το κάνουμε με το ίδιο πρόσωπο, αλλά το κάνουμε με άλλες καταστάσεις. Και λέμε εντάξει τώρα δεν με παίρνει, εντάξει την έκανα μια φορά, αυτό τώρα, εδώ τώρα θα κάτσω και θα επομιστώ. Δεν έχουμε στο μυαλό μας το ότι τίποτα από αυτά δεν είναι πραγματικό. Μέχρι εδώ ωραία. Πολύ ωραία. Ο κάθε ένας από αυτούς είναι σε μια κατάσταση φανερού, γιατί εδώ τώρα για να λειτουργήσει το πράγμα, μόνο με το φανερό λειτουργεί. Συγγνώμη, για να μην το μπερδεύετε. Όχι. Δεν το φανερώνω, αλλά φανερό. Λοιπόν, εδώ είναι μόνο με την αίσθηση του φανερού. Εδώ τι γίνεται, ένα διαρκές κρύψιμο. Γιατί από το φόβο της τιμωρίας, ένας θα κρυφτεί επιθετικά, ο άλλος θα κρυφτεί αμυντικά, και ο άλλος θα νιώθει ο κυνηγημένος της ζωής, που διαρκώς κάποιοι τον κυνηγάνε. Να το αναλύσω ή το καταλαβαίνουμε? Να το αναλύσουμε λιγάκι. Μπράβο, γιατί όχι. Λοιπόν, το επιθετικό κρύψιμο πώς αλλιώς το λέμε? Και εδώ τώρα είναι το πολύ ωραίο αυτό. Γη. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει την ανάγκη να μιλάει με προστακτικό τρόπο, κάνε εκείνο, κάνε τ' άλλο, αυτό θα είναι. Αυτός ο άνθρωπος βγαίνει στην ανάγκη να βγάλει προστακτική μπροστά, κάνε αυτό, κάνε εκείνο, πρέπει. Αυτός ο άνθρωπος είναι εδώ, φανερώνεται, αντιλαμβάνεται, προτρέπει, σας έδωσα και τη λέξη, προτείνει, εξηγεί, διευκρινίζει ή απαιτεί? Κάθε φορά λοιπόν που είμαστε σε φάση που θα μιλήσουμε απότομα, κοφτά, με προστακτική, με πρέπει, να ξέρουμε ότι εκείνη την ώρα εμείς κρυβόμαστε. Δεν το πατάμε στα πόδια μας αυτό που λέμε. Δεν το αισθανόμαστε αυτό που λέμε. Δεν είμαστε σίγουροι. Ναι, συγγνώμη. Όχι. Δεν είμαστε σίγουροι, οπότε τι κάνουμε? Προστάζουμε. Γι' αυτό και βλέπετε το ότι με τον τρόπο με τον οποίο μας γαλούχησαν το ψέμα του για το Θεό, που τον πετάξαμε έξω, που έτσι αλλιώς αλλιώτικα, τιμωρώ κλπ. Τι έχει?
προσταγές. Όταν ο Χριστός ένας από αυτούς τους μύστες που βίωσαν, δεν υπάρχει παρά μικρή προσταγή. Υπάρχει πάντα προτροπή. Υπάρχει πάντα το ισότιμο. Και κρατήστε εδώ το ισότιμο. Γιατί το φανερό, για να φανερωθώ, σημαίνει το νιώθω το ισότιμο. Τιμή, σεβασμός, το καταλαβαίνετε, έτσι. Εδώ δεν υπάρχει ισότιμο. Και απλά να πούμε το ότι αυτά εδώ εναλλάσσονται. Βάλτε λοιπόν ότι οι περισσότεροι έχουμε στα καλύτερα τα σπίτια ζήσει τέτοιες καταστάσεις. Μα με τις γιαγιάδες και τους γονείς μας, παιδιά, γονείς, μα με τους γονείς μεταξύ τους. Και όλο αυτό δεν είναι μία ευθεία μέσα μας. Άντε ρε, εσύ το αρσενικό, ο πατέρας, ας πούμε, ήταν ο προστάτης, ξέρω εγώ, ο αυταρχικός, αλλά η μάνα ήταν. Δεν έχουμε όλοι το ίδιο μοτίβο. Και ούτε όλες τις ώρες καταλαβαίνετε ότι αυτά πάνε και έρχονται. Καταλαβαίνετε τι γίνεται μέσα μας. Προτιμούμε δηλαδή, όχι απλά άκαμπτα, από το φόβο και μόνο της τιμωρίας για το λάθος, να αρρωστήσουμε, να λιώσουμε. Εδώ λοιπόν είναι το κρύψιμο με την αυτολύπηση. Η μεγαλύτερη, λυπήσουμε. Έτσι δεν μιλάει ο άνθρωπος στο Θεό. Λυπήσουμε. Οικεσίες, έλεος. Το θέλουμε, δηλαδή θέλουμε τη θυσία, θέλουμε τον πόνο. Αυτό είναι να καταλάβουμε. Δεν σεβόμαστε τον εαυτό μας, γιατί φοβόμαστε ότι θα μείνουμε μόνοι μας έξω από το Θεό, που ο Θεός θα μας τιμωρήσει, αν εμείς θα τον παρακαλάμε. Θα μείνουμε μόνοι μας, εάν μείνουμε έξω από το πατρικό μας σπίτι, που θα μας τιμωρήσουν, θα μας κλειδώσουν την πόρτα, εάν δεν τους παρακαλέσουμε. Δηλαδή, το στίχημα της αγάπης πουθενά. Υπάρχει ένα στίχημα αγάπης. Το καταλαβαίνουμε τι λέμε. Και το στίχημα αγάπης δεν είναι να αποδείξουν οι γονείς πόσο με αγαπάνε, εμένα. Όχι, πόσο αγαπάνε. Και το στίχημα της αγάπης λέει ότι δεν είναι απαραίτητο να γραπωθείς από 2 ανθρώπους ή από έναν άνθρωπο. Χιλιάδες ανθρώπους. Και εκεί κρύβεται ο έρωτας. Εκεί κρύβεται η ζωή. Εκεί κρύβεται η αλήθεια των σχέσεων. Να μην ψάχνεις τον έναν εκεί ανήκεις, μπράβο. Και πόσα χρόνια, μπράβο. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Μας ενδιαφέρει πόσο πραγματικά αισθανόμαστε ότι έχουμε το χώρο μας, ζούμε και μοιραζόμαστε περισσότερο. Όχι κλεισμένα και εγκλωβισμένα. Εάν πραγματικά ζεις, μοιράζεσαι, εξελίσσεσαι μαζί με έναν άνθρωπο υπέροχο, είσαι μέσα στον ίδιο συντονισμό. Δεν είναι ή. Δεν υπάρχει ή το ένα ή το άλλο. Αλλά πώς θα το ζήσεις, πώς θα το βιώσεις, πώς θα το ανοίξεις. Τα καταλαβαίνουμε. Και το κρύψιμο, το μόνιμος κυνηγημένος, πείτε μου πόσες φορές κάποιες στιγμές μες στην ημέρα ή κατά περιόδους δεν αισθάνεστε μια ταραχή πίσω στην πλάτη, έτσι μια αναστάτωση. Σαν να μας κυνηγάνε ένα πράγμα. Ειδικά αυτή την περίοδο πάρα πολύ. Υπάρχει ένα πράγμα βιασύνης, σαν κάποιος να μας κυνηγάει. Ένα σπρώξιμο, μπράβο. Που αισθανόμαστε το ότι στην πραγματικότητα είναι η όθηση, το ότι να σηκωθώ να φύγω, γιατί κάτι έχει συμβεί. Τώρα καταλαβαίνετε γιατί σας λέω ότι τα σεμινάρια που δουλεύουμε προσπαθώ να πιάσω συναισθήματα του σήμερα. Όσο μπορούμε, αυτό τα αντίδοτα που χρειαζόμαστε στις καταστάσεις που ζούμε σήμερα. Ακριβώς. Υπόθηκε η λέξη, είναι και ο χρόνος που τρέχει. Γιατί, και βέβαια δεν είναι ο χρόνος φυσικά που τρέχει, είναι το ότι για να σε κάνω να αισθανθείς πιο ευτελής, δεν σου αφήνω το χρόνο της προετοιμασίας, σε βάζω σε κάποια δεδομένα που να υπάρχει ο πρώτος, ο τέλειος, ο εκλεκτός, ο οποίος εκλεκτός, αυτός εδώ, μες στο κουτάκι, που εγώ θα του δίνω όλες τις εντολές και αυτός θα είναι ο εκλεκτός σύμφωνα με τα δικά μου θέλω. Τέτοια πρότυπα θέλουμε. Ρομποτάκια. Με πολλά μεταπτυχιακά, με πολύ αυτό, με πολύ εκεί, να είναι παραγωγική. Τέτοια πρότυπα θέλουμε.
πολυεθνικών. Δεν υπάρχεις, χάνεσαι εκεί μέσα. Και πάντα οι στόχοι είναι πολύ περισσότεροι από αυτούς που μπορείς να πετύχεις. Νταχάου αυτοάνωσον. Τα αυτοάνοσα μέσα στις πολυεθνικές πάνε και έρχονται. Σύμφωνοι. Και βέβαια καταλαβαίνουμε, καλύτερα ίσως να μην μπούμε άλλα, γιατί δώσαμε αρκετές πληροφορίες. Ας καταλάβουμε λοιπόν ότι για τον αυτοσεβασμό μας χρειάζεται να φύγουμε από την πλάνη το ότι κυνηγάμε το σωστό, το τέλειο, μην τυχόν και κάνουμε λάθος και η ρίζα όλων είναι η τιμωρία. Σημασία έχει η αυτοσυγχώρεση που σημαίνει δεν τιμωρώ, αυτό σημαίνει μπαίνω μαζί και διορθώνω, συγχωρώ, μπαίνω στο χώρο μου, μπαίνω στο χώρο μου, μπαίνω στο σεβασμό μου και εκεί μπορώ και δημιουργώ. Αυτό σημαίνει διόρθωση, αυτό σημαίνει συγχωρώ. Ενώ η τιμωρία τι σημαίνει, εκδικούμε, σημαίνει να διαλύω. Γιατί να διαλύσω? Να μετασχηματίσω, ναι. Να χρειαστεί να αλλάξω πράγματα, ναι. Και θα σας θυμίσω πάλι ότι το αιτούμενο στη ζωή, από αυτήν εδώ τη θέση και της φωλιάς, είναι δράση, διάδραση. Από την πλευρά αυτήν εδώ και των πυρήνων, επειδή το ένα κοντράρει συνέχεια με τον άλλο, τα αντίθετα κοντράρουν συνέχεια, λέμε δράση-αντίδραση. Δεν είναι για τη ζωή δράση-αντίδραση, για τη ζωή είναι αντίδραση-αντίδραση. Εάν έχω κοινό στόχο, γίνεται διάδραση. Το έχουμε πει πολλές φορές. Εάν θέλουμε να πετύχουμε κάτι και ο άλλος πάει από την άλλη, θα του πούμε μα δεν είναι αυτό που θα αντιδράσουμε, γιατί ο άλλος αντέδρασε σε σχέση με το στόχο. Το καταλαβαίνουμε? Κρατήστε. Στόχος, δράση, διάδραση. Μπορεί να είναι άλλος ο τρόπος. Δεν χρειάζεται να είναι ίδιος ο δικός μας. Λίγο-λίγο να φύγουμε από αυτές τις υπακοές, από τις προσταγές και τα πρέπει που έχουμε φάει και που δίνουμε συνέχεια. Γιατί εκεί χάνουμε και το δικό μας σεβασμό και φυσικά διαλύουμε και το σεβασμό του άλλου. Αν διαλύσω το σεβασμό του άλλου, τι συνεργασία θέλω μαζί του? Πώς μπορώ να συνεργαστώ μετά? Βλέπεις γονείς το παιδί, μη αυτό, μη εκείνο, μη το άλλο, μη εκείνο. Μα το βλέπεις. Αντί να κάτσει να φτιάξει, δεν κάθεται, δεν έχει την ηρεμία. Το έχει πλακώσει από πάνω με 7.000 μη, δεν το έχει πάρει χαμπάρι. Το ότι δεν έχει ηρεμία το παιδί βλέπει. Τα έχουμε ζήσει, τα έχουμε δει όλα αυτά. Και στη ζωή μας τα βλέπουμε. Οκ. Εισπνοή από κοιλιά, εκπνοή από κοιλιά. Φεύγουν πια όλες αυτές οι πιέσεις, καθώς νιώθουμε ότι είμαστε πάλι μέσα στον κύκλο με το φως και αναπνέουμε ήσυχα και βαθιά και συνδεόμαστε με το αστέρι μας, την κορυφή του κεφαλιού, και φεύγει από το κεφάλι και από όλο το νευρικό σύστημα αυτή η πλάνη ότι έχουμε ένα Θεό ο οποίος διαρκώς μας κατατρέχει για τα λάθη μας και ότι είμαστε δήθεν ήδη αμαρτωλοί, ήδη εκτός σεβασμού, ήδη εκτός χώρου ζωής. Όλα αυτές οι πλάνες φεύγουν από όλη τη σπονδυλική, πλάχνα, θώρακα, λαιμό, χέρια, πόδια. Νιώθουμε να διαπερνά μια αίσθηση ελευθερίας, ροής, ύπαρξης, καθώς δηλώνουμε ακόμα περισσότερο το φανερό, χωρίς να αισθανόμαστε ότι πρέπει να μπούμε στο συντονισμό της τιμωρίας, γιατί είχαμε συνηθίσει να κρυβόμαστε για χρόνια. Και όταν κρυβόμασταν, είτε προστάζαμε ή δεχόμασταν προσταγές και είχαμε την πλάνη ότι σεβόμασταν τον εαυτό μας όσο πιο πολύ υπακούαμε σε αυτές τις προσταγές ή όταν τις δίναμε να μας σέβονται οι άλλοι, όλα αυτή η απολυτότητα φεύγει από το κεφάλι, τους κροτάφους, πάλι τον αυχένα και τη σπονδυλική και τη μέση. Όλα αυτά που συζητάμε έχουν να κάνουν με το είναι μας, έχουν να κάνουν πολύ με τη σπονδυλική μας στήλη και το νευρικό σύστημα. Ας νιώσουμε λοιπόν να ξεμουδιάζει και να αναζωογονείται όλη η σπονδυλική στήλη, να φεύγει χαμηλά από την κοιλιά μας και την πλάτη μας, όλη αυτή η ροπή, το να είμαστε κυνηγημένοι, να πηγαίνουμε να προσπαθούμε να ξεφύγουμε για κάθε λάθος πριν καλά-καλά εμφανιστεί ή πριν καλά-καλά το κάνουμε. Να νιώθουμε μόνοι με αυτή την αγωνία και το άγχος πριν
λειτουργήσουμε μέσα από το φόβο του πιθανού λάθους, είτε ότι μόνιμα θα πρέπει να είμαστε μέσα σε αυτόν τον πόνο, να παίρνουμε και τον πόνο των άλλων, γιατί μέσα σε αυτή τη θέση του υπόλογου νιώθουμε ασφαλείς, γιατί έχουμε το Θεό προστάτη από πάνω μας. Είναι ακριβώς αυτή η θέση του ακίνητου ανθρώπου που αυτοί μας γαλούχησαν ως καλό άνθρωπο, ως καλό χριστιανό και μάρτυρα. Όλο αυτό φεύγει από όλο μας το είναι και νιώθουμε ότι η καλοσύνη στη ζωή είναι η ροή στη ζωή, είναι η εμπιστοσύνη στη ζωή, είναι η αλήθεια στη ζωή. Είναι αυτή η γλυκιά παρόρμηση να δημιουργήσω, να ζήσω, να αισθανθώ και να βιώνω τον έρωτα μαζί. Νιώθουμε λοιπόν όλη αυτή η γλύκα να πλημμυρίζει μέχρι κάτω το φωτεινό κέντρο της γης και από εκεί η γλυκιά ενέργεια της ζωής να καλωσορίζει, ενισχύοντας τη θέλησή μας να βλέπουμε με τα διάφανα γυαλιά, να βλέπουμε την αλήθεια και να αγκαλιάζουμε ό,τι χρειάζεται να διορθωθεί. Σιγά σιγά ακούμε τους ήχους, νιώθουμε τα χέρια και ανοίγουμε τα μάτια.